Την προηγούμενη φορά, αγαπητοί μου αδελφοί, είχαμε αναλύσει το δεύτερο αντίφωνο και αν θυμάστε είχαμε διαβάσει ολόκληρο τον 145ο ψαλμό, που είναι το δεύτερο μέρος των τυπικών, το «Ένι η ψυχή μου τον Κύριο». Και σταματήσαμε εκεί. Συνεχίζοντας παρακάτω την Θεία Λειτουργία, μετά τον ψαλμό «Ένι η ψυχή μου τον Κύριον», ο οποίος δυστυχώς είπαμε ότι σε ελάχιστες ενορίες και εκκλησίες ακούγεται σήμερα, διότι έχει αντικατασταθεί από το «Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών ή ο εν Αγίης θαυμαστός», ψαλοντάς Αλληλούια. Λοιπόν, μετά από το δεύτερο αντίφωνο, ο ιεροψάλτης λέγει τα εξής, τα οποία είναι πολύ γνωστά σε όλους σας. Λέγει «Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι». Δηλαδή, δόξα αρμόζει, ταιριάζει στον Πατέρα και στον Υιό και στο Άγιο Πνεύμα. Είναι δοτικές αυτό, έτσι. Δόξα το Πατρί, είναι δοτική, στον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Και τώρα και πάντοτε και εις τους ατελευτήτους αιώνας, αμήν. Γέννητο, αλήθεια δηλαδή. Και συνεχίζει να ψάλει ο ιεροψάλτης τον πολύ γνωστό σε όλους μας δογματικό ψαλμό, ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού, αθάνατος υπάρχων και καταδεξάμενος δια την ημετέραν σωτηρίαν, σαρκωθήνε εκ της Αγίας Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, ατρέπτος εν ανθρωπίσας, σταυρωθήστε Χριστέ ο Θεός, θανάτο θάνατον πατήσας, εις όν της Αγίας Τριάδος, συνδοξαζόμενος το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι, σώσον ημάς. Μία μικρή μετάφραση. Εσύ που είσαι ο μόνος γεννηθής εκ της Θείας Ουσίας, Υιός και Λόγος του Θεού, ο οποίος υπάρχεις αθάνατος και καταδέχθηκες για την σωτηρία μας να σαρκωθείς και να λάβεις τέλεια ανθρώπινη φύση από την Αγία Θεοτόκο και Αϊπάρθενο Μαρία και ενυνθρώπισες ατρέπτος χωρίς την ελάχιστη μετατροπή της Θείας σου φύσεως και σταυρώθηκες Χριστέ ο Θεός, αφού πάτησες διά του θανάτου τον οποίον υπέστης των θάνατων, ενώ είσαι ένας από την Αγία Τριάδα, ο οποίος συνδοξάζεται μαζί με τον Πατέρα και το Άγιον Πνεύμα. Εσύ λοιπόν που έχεις όλα τα προηγούμενα χαρακτηριστικά, σώσε μας. Μία μικρή μετάφραση. Και για να δούμε πιο αναλυτικά αυτόν τον ύμνο. Ο ύμνος λοιπόν αυτός, όπως καταλάβατε, μιλάει για τον Χριστό. Με λίγες λέξεις δίνεται η απάντηση στο ερώτημα ποιος είναι ο Χριστός και ποιο είναι το έργο που έκανε επάνω στη γη. Ας προσπαθήσουμε να αναπτύξουμε τα νοήματα του θαυμασίου αυτού ύμνου, που είναι μια σύντομη έκθεση του μυστηρίου της Θείας Οικονομίας. Ο Χριστός ως γνωστόν δεν είναι κτίσμα όπως είναι όλα όσα έκανε ο Θεός. Δεν είναι όπως ο ήλιος και τα άστρα, οι άγγελοι και οι αρχάγγελοι και οι άνθρωποι. Είναι ο Θεός. Είναι το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος. Είναι ο μονογενής Υιός. Γεννήθηκε από τον Θεό Πατέρα, όχι με την συνηθισμένη έννοια της γεννήσεως, με την οποία λέμε ότι ο τάδε γεννήθηκε, αλλά με μία έννοια μοναδική. Γιατί με την πρώτη έννοια το παιδί που γεννιέται από τον Πατέρα είναι φυσικά χρονικά μεταγενέστερο.
ενώ ο Χριστός ως Υιός του Θεού δεν είναι μεταγενέστερος. Λένε οι Άγιοι Πατέρες, άμα πατήρ, άμα Υιός. Δηλαδή ταυτόχρονα, καθώς υπήρξε ο πατήρ, ταυτόχρονα υπήρξε και ο Υιός. Είναι συνάναρχα τα δύο πρόσωπα. Αυτό διακηρύσει και ο Ευαγγελιστής Ιωάννης ο Θεολόγος στην αρχή του Ευαγγελίου του. Λέγει εκεί, εν αρχή ειν ο Λόγος, και ο Λόγος ειν προς τον Θεόν, και Θεός είναι ο Λόγος. Όσο δηλαδή υπάρχει ο Θεός Πατήρ, υπάρχει και ο Θεός Υιός. Πάντοτε υπήρχε ο Θεός Πατήρ και πάντοτε υπήρχε ο Θεός Υιός. Την αρχή αυτή του κατά Ιωάννην Ευαγγελίου την διαβάζουμε στη Θεία Λειτουργία της Αναστάσεως. Το Ευαγγέλιο ακριβώς αυτό θέλει να μας δείξει, ότι ο Λόγος του Θεού είναι συνάναρχος, είναι Θεός τέλειος και τέλειος άνθρωπος, και θέλει να απαντήσει σε αυτή την κατηγορία ότι ο Χριστός δεν είναι κτίσμα, δεν είναι κοινός θνητός άνθρωπος δημιουργημένος σαν και εμάς, αλλά ήταν Θεός και καταδέχθηκε να γίνει και τέλειος άνθρωπος. Τονίζεται λοιπόν αυτή η αλήθεια της πίστεώς μας, διότι στην αρχαία εποχή υπήρχαν, αλλά και υπάρχουν και σήμερα αιρετικοί, και αναφερόμαστε στον Θεομάχο και Πρωτομάχο Άριο, αλλά και στους σημερινούς απογόνους του Αρίου, τους ψευδομάρτυρες του Ιεχωβά, αλλά και τους Ισλαμιστές, αλλά και τους αιρετικούς παπικούς, οι οποίοι όλοι αυτοί λένε ότι ο Χριστός δεν υπήρχε από την αρχή μαζί με τον Πατέρα, αλλά έγινε ύστερα. Ήταν, λένε, εποχή που δεν υπήρχε ο Υιός του Θεού. Σε αυτό όμως ο ύμνος τον οποίο αναλύουμε, ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού, απαντά και λέει, όχι, ο Χριστός υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει πάντοτε. Η ύπαρξή του είναι αιώνια, είναι ο αθάνατος. Το πώς ο Χριστός, ο Υιός του Θεού, γεννήθηκε από τον Θεό Πατέρα είναι μυστήριο, το οποίο δεν μπορεί να το χωρέσει ο ανθρώπινος νους. Και για να αναρωτηθούμε, μήπως αυτό είναι το μοναδικό μυστήριο που δεν μπορεί να καταλάβει το ανθρώπινο μυαλό? Η φύση είναι γεμάτη από μυστήρια και οι επιστήμονες, παρόλες τις προσπάθειές τους, δεν μπορούν να τα ερμηνεύσουν. Και αφού τα υλικά πράγματα που είναι μπροστά στα μάτια μας κλείνουν μέσα τους μυστήρια, πώς έχουμε την αξίωση να καταλάβουμε το άπειρο μυστήριο που περιλαμβάνει η θεότητα? Μπροστά στο άπειρο αυτό μυστήριο πρέπει με βαθιά ταπείνωση και πίστη να γονατίσουμε και να πούμε, «Τις Θεός Μέγας ως ο Θεός ημών, σύ ο Θεός ημών, οποίον θαυμάσια μόνος». Αγία Τριάς, Πατήρ Υιός και Άγιον Πνεύμα, ελέησον ημάς. Εμείς δυστυχώς σήμερα ο σύγχρονος άνθρωπος, γεμάτος από εγωισμό και υπερηφάνεια και εωσφορισμό, ζητά να ερμηνεύσει το ανερμήνευτο μυστήριο και κινδυνεύει να πέσει σε πλάνες όπως ο Άριος και οι άλλοι αιρετικοί, και τώρα τελευταία οι λεγόμενοι μάρτυρες, μάλλον ψεύδομάρτυρες του Ιεχωβά, και κινδυνεύει να χάσει την ψυχή του. Αγία Τριάς, κάνε την πίστη μας βράχο που να μην μπορεί να τον κλονίσει καμιά σατανική δύναμη. Η μία αλήθεια που διακηρύσει ο ύμνος αυτός είναι ότι ο Χριστός είναι ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού. Η άλλη αλήθεια που αμέσως μετά διακηρύσει είναι ότι ο μονογενής Υιός του Θεού πήρε σάρκα από την Παρθένο Μαρία. Έγινε άνθρωπος και σαν άνθρωπος περπάτησε πάνω στη γη
συναναστράφηκε μαζί με τους ανθρώπους, δέχθηκε σταυρικό θάνατο, νίκησε τον θάνατο, αναστήθηκε, ανελήφθη, ανέβηκε στον ουρανό, συνδοξαζόμενος με τον Πατέρα και το Άγιον Πνεύμα. Δυστυχώς, από τα μικρά μας χρόνια, ακούμε πολλές φορές αυτές τις αλήθειες και τις έχουμε συνηθίσει και δεν μας κάνουν και τόσο πολύ εντύπωση. Ας προσέξουμε ιδιαίτερα από τον ύμνο αυτό την λέξη που χρησιμοποιεί ο ποιητής για να εκφράσει το μυστήριο της ενανθρωπίσεως του Θεού. Χρησιμοποιεί τη λέξη καταδεξάμενος. Το νόημά του είναι: «Ω Χριστέ, εσύ που ήσουν πάνω από όλα τα κτίσματα, εσύ που ήσουν βασιλιάς αγγέλων και αρχαγγέλων, εσύ ο δημιουργός και πλάστης όλης της κτίσεως, εσύ καταδέχθηκες να γίνεις άνθρωπος με σκοπό να μας σώσεις. Ω Χριστέ, ποιος θα μπορέσει ποτέ να περιγράψει το ύψος της μεγαλοσύνης Σου, αλλά και το βάθος της ταπεινώσεώς Σου, της απέραντης αγάπης Σου σε εμάς τους ανθρώπους?» Καταδεξάμενος. Εμείς οι άνθρωποι, όταν ακούσουμε πως ένας μεγάλος και ισχυρός της ημέρας πήγε και επισκέφθηκε μία πτωχή καλύβα και έμεινε λίγα λεπτά της ώρας μαζί με ένα πτωχό και δυστυχισμένο άνθρωπο, το θεωρούμε κάτι μεγάλο και σπουδαίο. Αλλά τι είναι αυτό μπροστά σε εκείνο που έκανε ο Θεός, να κατέβει από τα ύψη του ουρανού και να επισκεφτεί τον άνθρωπο? Αλίμονο. Τα μικρά τα επενούμε και τα θαυμάζουμε. Το μέγιστο δεν το θαυμάζουμε και δεν το πιστεύουμε. Το θαύμαζε όμως το μέγιστο αυτό ένας από τους πιο ενδόξους βασιλείς της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, ο Ιουστινιανός. Και ο Ιουστινιανός, προς τιμήν και δόξαν του Χριστού, όχι μονάχα έκτισε το ναό της Αγίας Σοφίας, αλλά και έκανε τον θαυμάσιο αυτό ύμνο, ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού, που ακούμε σε κάθε Θεία Λειτουργία. Αν σας ρωτήσουμε λοιπόν ποιος είναι ο ποιητής αυτού του ύμνου, ο μονογενής Υιός, να ξέρετε να απαντήσετε ότι είναι ο βασιλεύς Ιουστινιανός. Μετά και από αυτό το τροπάριο, ο διάκονος εκφωνεί την μικρά συναπτή. Την μικρά συναπτή την έχουμε αναλύσει στο προηγούμενο μάθημα. Απλώς να υπενθυμίσουμε ότι η μικρά συναπτή είναι οι εξής τρεις αιτήσεις: έτη και έτη εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Δηλαδή ακόμη περισσότερο και επανειλημμένος, ας παρακαλέσουμε τον Κύριο με ειρήνη. Και ο Λάσος απαντάει: Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητε. Βοήθησε, σώσε, ελέησε και διαφύλαξέ μας ο Θεός διά της χάριτός Σου. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης, εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Αφού μνημονεύσουμε ευλαβώς και οικετευτικός την Παναγία, αμόλυντον υπερευλογημένη ένδοξη Κυρία μας Θεοτόκο και η Πάρθενο Μαρία, μαζί με όλους τους Αγίους ας εμπιστευτούμε τους εαυτούς μας και καθένας μας όλους τους άλλους αδελφούς μας και ολόκληρη τη ζωή μας στον Χριστό τον Θεό μας. Και ο λαός απαντάει: Συ Κύριε, σε σένα Κύριε. Έπειτα ο ιερεύς εκφωνεί την ευχή του τρίτου αντιφώνου, η οποία ευχή λέγει τα εξής: «Ο τα σκηνάς ταύτας και συμφώνους ημίν χαρισάμενος προσευχάς, ο και δυσί και τρισί συμφωνούσιν επί το ονόματί Σου τας αιτήσεις παρέχειν επαγγελάμενος, αυτός και νυν των δούλων Σου τα αιτήματα προς το συμφέρον πλήρωσον,
χορηγών ημίν εν το παρόντι αιώνι την επίγνωση της εις αληθείας και εν το μέλλοντι ζωήν αιώνιον χαριζόμενος. Δηλαδή, εσύ ο οποίος μας χάρισες τις σκηνές αυτές και από συμφώνου αναπεμπόμενες από όλους μας προσευχές, εσύ ο οποίος υποσχέθηκες ότι και σε 2 και σε 3 που συμφωνούν με πίστη και αφοσίωση στο όνομά σου παρέχεις τις αιτήσεις οι οποίες απευθύνονται σε σένα δια της κοινής προσευχής, εσύ και τώρα πραγματοποίησε τα αιτήματα των δούλων σου για το πνευματικό συμφέρον τους, παρέχοντας εμάς κατά τον παρόντα βίον την τέλεια γνώση της αληθείας σου και κατά τον μέλλοντα βίον την αιώνια ζωή χαρίζοντας σε εμάς. Και καταλήγει ο ιερεύς με την εκφώνηση ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και Ιησούς αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δηλαδή όλα αυτά τα οποία ζητούμε από την ευχή του τρίτου αντιφώνου τα ζητούμε γιατί? Διότι είσαι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός και γι' αυτό σε σένα αναπέμπουμε την δόξα, στον Πατέρα και στον Υιό και στο Άγιο Πνεύμα τώρα και πάντοτε και εις τους ατελεύτητους αιώνες. Αμήν. Για να σταθούμε όμως, αδελφοί μου, στην ερμηνεία της ευχής του τρίτου αντιφώνου. Κοινές προσευχές. Η αρχαία τάξη της Εκκλησίας, πριν γίνει η μικρά είσοδος του Ευαγγελίου στη Θεία Λειτουργία, ήταν να ψέλνονται οι μακαρισμοί. Οι μακαρισμοί του Κυρίου ήταν, όπως είπαμε, το τρίτο αντίφωνο. Πριν όμως ψαλούν οι μακαρισμοί, για τους οποίους θα πούμε στη συνέχεια, ο ιερεύς στέκεται με πολύ ευλάβεια μπροστά στην Αγία Τράπεζα και λέγει την ευχή του τρίτου αντιφώνου που μόλις διαβάσαμε. Η ευχή αυτή λέγει: εδώ Κύριε που είμαστε συγκεντρωμένοι και συναγμένοι και τελούμε τη Θεία Λειτουργία και απευθύνουμε σε Σένα την προσευχή μας και σε παρακαλούμε για όλες τις υλικές και πνευματικές ανάγκες μας, εκτελούμε δική Σου έντολη. Γιατί Εσύ Κύριε είπες ότι όπου 2 ή 3 συγκεντρώνονται στο δικό μου όνομα, εκεί θα είμαι και εγώ ανάμεσά τους. Και εδώ στον Ιερό αυτό ναό που είμαστε συγκεντρωμένοι περισσότεροι από 3 και όχι για άλλο σκοπό αλλά για το όνομά Σου το Άγιο, αισθανόμαστε την παρουσία Σου και στηριζόμενοι στην υπόσχεσή Σου είμαστε βέβαιοι ότι θα μας δώσεις ό,τι ζητούμε και είναι σύμφωνο με το Άγιο θέλημά Σου. Ζητούμε λοιπόν την επίγνωση της αληθείας Σου και την ζωή την αιώνια. Ας αναπτύξουμε κάπως τα νοήματα που περικλεί η θαυμάσια αυτή ευχή του τρίτου αντιφώνου. Κοινέ προσευχέ, δηλαδή προσευχές που δεν κάνει κανείς μόνος του κλεισμένο στο δωμάτιο, αλλά προσευχές στις οποίες συμμετέχουν 2 ή 3 ή και περισσότεροι άνθρωποι που τους συνδέει η ίδια πίστη στον αληθινό Θεό, τον Εντριάδη Θεό, άνθρωποι που τους ενώνει το γλυκύτατο όνομα του Χριστού. Και εδώ θα πρέπει να κάνουμε μια διευκρίνηση. Από πολλούς ακούγεται το εξής επιχείρημα όταν τους ρωτάμε αν εκκλησιάζονται. Λένε, εγώ δεν εκκλησιάζομαι γιατί μαζεύεται πάρα πολύς κόσμος στην εκκλησία, πατάει ο ένας τον άλλον, ο ένας πάνω στον άλλον, γίνεται οχλαγωγία, δυσαρεστεί το ένας με τον άλλον, δεν είναι συγκεντρωμένοι, δεν είναι προσιλωμένοι κλπ. Αυτό βέβαια είναι ένα άλοθη και μία δικαιολογία
την οποία χρησιμοποιεί ο διάβολος για να αποκόψει τους ανθρώπους από τον εκκλησιασμό. Και ναι μεν οφείλουμε να ομολογήσουμε ότι όντως συμβαίνουν αυτά τα πράγματα τα οποία είναι απαράδεκτα από χριστιανούς ορθοδόξους να συμβαίνουν μέσα στην Εκκλησία, και αυτό δυστυχώς δείχνει το ποιόν ημών των χριστιανών. Απ' την άλλη όμως δεν θα πρέπει να φτάσουμε και στο άλλο άκρο, μην πιάνουμε τα άκρα, να είμαστε στη μεσότητα. Επειδή λοιπόν αρκετοί άνθρωποι δεν ξέρουν να εκκλησιάζονται, αυτό δεν σημαίνει ότι εγώ θα αποκοπώ από την κοινή λατρεία, και συνεχίζουν λέγοντας ότι εγώ προτιμώ να κάθομαι στο σπίτι και να προσεύχομαι εκεί, να έχω την ηρεμία μου, την ησυχία μου, κανένας να μην με ενοχλεί κλπ. Όμως με αυτή την στάση η ατομική προσευχή μπαίνει παραπάνω από την κοινή ομαδική προσευχή που γίνεται μέσα στον Ιερό Ναό. Αυτό βεβαίως είναι τελείως λανθασμένο. Δεν λέμε ότι δεν θα πρέπει ο χριστιανός να κάνει και ατομική προσευχή στο σπίτι του. Είναι προϋπόθεση η ατομική προσευχή της ομαδικής προσευχής, της κοινής προσευχής που τελείται κάθε φορά που η Εκκλησία μας καλεί να συναζόμαστε για να τελούμε τη Θεία Λειτουργία. Αλλά όχι, ποτέ η ατομική προσευχή δεν είναι υπεράνω των κοινών προσευχών, των ομαδικών προσευχών. Γιατί αν υποθέσουμε ότι ένας άνθρωπος προτιμά μόνο την ατομική του προσευχή και δεν έρχεται ποτέ στην Εκκλησία για να συμμετέχει στην ομαδική προσευχή, τότε ουσιαστικά καταδικάζει τον εαυτό του. Και τον καταδικάζει γιατί? Μήπως αυτό στο σπίτι του μπορεί να τελέσει Θεία Λειτουργία? Μήπως αυτό στο σπίτι του έχει την ιεροσύνη? Μήπως αυτό στο σπίτι του μπορεί να κοινωνήσει από μόνος του? Πού θα βρει σώμα και αίμα Χριστού στην ατομική προσευχή για να κοινωνήσει? Και έχουμε πει πολλές φορές ότι ο Χριστός το λέει, όποιος δεν φάγει και όποιος τη σάρκα μου και όποιος δεν πιει το αίμα μου δεν έχει ζωή μέσα του. Στο σπίτι δεν μπορούμε να ταλέσουμε Θεία Λειτουργία, δεν μπορούμε να κοινωνήσουμε σώμα και αίμα Χριστού. Όσες μετάνοιες και να κάνουμε, όση άσκηση, όση ασιτεία, όσα θέλετε κάντε στο σπίτι σας, καλά είναι, αλλά είναι πολύ ελλειπή. Δεν ενωνόμαστε με τον Χριστό πλήρως όπως ενωνόμαστε όταν κοινωνούμε σώμα και αίμα Χριστού. Γι' αυτό λοιπόν αυτή η άποψη θα πρέπει να καταρριφθεί. Ναι μεν προσευχόμαστε στο σπίτι μας, είναι προϋπόθεση η ατομική προσευχή, γιατί αν δεν μάθει κανείς να προσευχηθεί, να προσεύχεται στο σπίτι μόνος του, πώς θα μάθει μετά να έρθει στην κοινή την ανώτερη προσευχή μαζί με όλους τους υπολείπους? Η ατομική προσευχή είναι προϋπόθεση για την κοινή προσευχή, την ομαδική. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορεί η κοινή προσευχή, η ομαδική που γίνεται κάθε Κυριακή και κάθε μεγάλη γιορτή, όπου έχουμε Θεία Λειτουργία, δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να υποκαταστήσει και να αντικαταστήσει την ομαδική προσευχή. Η ατομική προσευχή, είπαμε, είναι προβληματική, είναι ελλειπής. Για να ολοκληρωθεί θα πρέπει να υπάρξει και η κοινή προσευχή. Γι' αυτό λοιπόν όσοι έχουν αυτούς τους λογισμούς, παρακαλώ να τους αποδιώξουν, διότι είναι λογισμοί τους οποίους τοποθετεί ο διάβολος στο μυαλό μας για να μας αποδιώξει από τις λειτουργικές συνάξεις.
Μέσα λοιπόν σε αυτήν την Αγία Συντροφιά, στις Αγίες Συνάξεις που δημιουργεί η κοινή προσευχή, η παρουσία του Κυρίου γίνεται έντονα αισθητή. Αυτό το αισθάνεται κανείς όταν βρίσκεται σε ένα εκκλησίασμα το οποίο δεν εκκλησιάζεται τυπικά, αλλά αποτελείται από ζωντανούς χριστιανούς που πράγματι πιστεύουν και με βαθιά ταπείνωση και ιερή κατάνοιξη παρακολουθούν τη Θεία Λειτουργία. Δεν είναι μικρό πράγμα η κοινή προσευχή, ο εκκλησιασμός των πιστών και η συμμετοχή στη δημόσια λατρεία. Ου εσύ 2 ή 3 συνηγμένοι εις το εμόν όνομα, εκεί ημί εν μέσω αυτών. Αυτή είναι η υπόσχεση που έδωσε ο Χριστός, όχι μόνο για τους πρώτους μαθητές του, αλλά και για τους χριστιανούς όλων των αιώνων. Ο Ιερός Χρυσόστομος, μιλώντας πάνω σε αυτό το θέμα και αναπτύσσοντας τι πηγή θείων ευλογιών είναι η επί το αυτό συνάντηση των χριστιανών, αναφέρει το εξής παράδειγμα. Υπόθεσε, λέγει, ότι βρίσκεσαι έξω από τα σύνορα της πατρίδος σου, σε ένα πολύ μακρινό τόπο, όπου οι άνθρωποι μιλάνε άλλη γλώσσα και σου είναι τελείως άγνωστοι. Πόση στενοχώρια δεν αισθάνεσαι μέσα στην ξένη χώρα, που δεν είναι μόνο ξένη, αλλά και κατοικείται από ανθρώπους με βαρβαρικά και ειδωλολατρικά ήθη και έθιμα. Βαδίζεις το δρόμο σου στεναχωρημένος και λυπημένος, κλαις και αναστενάζεις, αλλά ξαφνικά ακούς κάποιον να μιλάει τη γλώσσα σου, τη γλώσσα της πατρίδος σου. Τι χαρά θα αισθανθείς εκείνη τη στιγμή! Θα πλησιάσεις τον άνθρωπο, θα τον χαιρετήσεις, θα τον ασπαστείς σαν αδελφό σου και κουβεντιάζοντας μαζί του θα ανακουφιστείς από το βάρος που προξενεί στην καρδιά σου η ξενιτιά. Το όνομα της ίδιας της πατρίδος σας συνδέει. Από το παράδειγμα αυτό που αναφέρει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, μπορούμε να καταλάβουμε, αδελφοί μου, τη βαθύτερη σημασία που έχουν τα λόγια του Χριστού. Ου εσύ 2 ή 3 συνηγμένοι εις το εμόν όνομα, εκεί ημί εν μέσω αυτών. Οι χριστιανοί, και όταν λέμε χριστιανοί δεν εννοούμε αυτούς που έχουν απλώς το όνομα χριστιανός, αλλά εκείνους που πιστεύουν ειλικρινά στον Χριστό και αγωνίζονται να ζήσουν εδώ στη γη με το Άγιο θέλημά Του. Οι συνειδητοί αυτοί χριστιανοί είναι πάντοτε λίγοι, πολύ λίγοι στον κόσμο αυτό. Οι άλλοι άνθρωποι που δεν πιστεύουν στον Χριστό και είναι ψυχροί και διάφοροι, και αν ακόμα είναι γείτονες, φίλοι και συγγενείς, δεν θέλουν να έχουν σχέσεις με έναν πιστό χριστιανό. Τον ειρωνεύονται, τον κοροϊδεύουν, τον βρίζουν, τον διαβάλλουν και τον συκοφαντούν. Ο πραγματικός χριστιανός που αγαπάει τον Κύριό του και εκτελεί τις θείες εντολές του μέσα στον κόσμο αυτών των ανθρώπων, αισθάνεται σαν να είναι ξένος. Τη γλώσσα του δεν την καταλαβαίνουν οι περισσότεροι. Αυτοί άλλη γλώσσα μιλάνε, την γλώσσα της ιδιοτέλειας, του συμφέροντος, της υπερηφανίας, την γλώσσα του διαβόλου. Μέσα στον κόσμο αυτόν ο χριστιανός υποφέρει ψυχικά. Είναι σαν να ζει μια ξένη, βάρβαρη και ειδωλολατρική. Σαν να ζει σε μια ξένη, βάρβαρη και ειδωλολατρική χώρα. Και χειρότερα ακόμη, αν σκεφτούμε ότι στις αρχαίες βαρβαρικές και ειδωλολατρικές χώρες κανείς ειδωλολάτρης δεν έβριζε τους ψεύτικους θεούς του. Αλλά εδώ στη χώρα μας που λέγεται χριστιανική, δεν περνά μέρα, δεν περνά ώρα, στιγμή που να μην βλασφημούν οι λεγόμενοι χριστιανοί το γλυκύτατο όνομα του Χριστού. Γι' αυτό ο πραγματικός χριστιανός, όταν μέσα στον κόσμο αυτό συναντήσει κάποιον άλλον που να πιστεύει και να αγαπά τον Χριστό και να έχει τις ίδιες ιδέες και τα αισθήματα, τότε πόσο χαίρεται για την συνάντηση αυτή. Χαίρεται πιο πολύ από ότι χαίρεται ένας που στην ξένη χώρα συναντάει ένα συμπατριώτη του. Αλλά πού αλλού θα συναντήσει κανείς αδελφούς χριστιανούς παρά μόνον στο περιβάλλον της Εκκλησίας. Δεν είναι μικρό πράγμα, επαναλαμβάνουμε, η κοινή προσευχή. Σήμερα οι άνθρωποι ας εγκομιάζουν την κοινή αγορά,
το κοινό νόμισμα, το κοινό κράτος και διάφορα κοινά που δήθεν θα φέρουν την ευτυχία στον δυστυχισμένο μας τόπο. Εμείς όμως θέλουμε να εγκομιάζουμε την κοινή προσευχή, την συνάντηση των Ορθοδόξων παντού μεν, αλλά ιδίως μέσα στο ναό, σαν πηγή θείων ευλογιών για το άτομο, την οικογένεια και το έθνος μας. Με την κοινή προσευχή γίνονται θαύματα που καταπλήσουν. Κάποιος Άγιος είπε: η προσευχή που γίνεται από πολλούς μαζί σκορπάει φως για να αναγνωρίζει κανείς τα λάθη του, δίνει δύναμη για να τα διορθώνει, χαρίζει καλοσύνη για να συγχωρεί και θερμότητα για να αφοσιώνεται, να αγαπάει τον Θεό και τον πλησίον. Η δύναμη της κοινής προσευχής θα κάνει το Ευαγγέλιο ζωή και τη Βασιλεία των Ουρανών ειρηνική και μακαρία πραγματικότητα. Οι άνθρωποι επίσης σήμερα δεν δίνουν καμία σημασία στο θέμα της κοινής προσευχής. Συνεργάζονται, συντρώγουν, συνδιασκεδάζουν, συνδιαλέγονται, συναντήσεις παντού για όλα τα θέματα, αλλά να κάνουν μαζί προσευχή στον Θεό ποτέ. Σε αυτούς η κοινή προσευχή είναι άγνωστο πράγμα. Στην παλαιά όμως εποχή που η πίστη ήταν ζωντανή, οι χριστιανοί που συναντιόνταν άρχιζαν και τελείωναν την συνάντησή τους με μια θερμή προσευχή, ευχαριστώντας τον Θεό για τη συνάντησή τους και παρακαλώντας να τους βοηθήσει σε ό,τι είχαν ανάγκη. Η κοινή προσευχή έφερνε τον ένα κοντά στον άλλον ψυχικά και η αγάπη και η ενότητά τους ήταν θαυμαστή. Αλλά και σήμερα ακόμη στον αιώνα αυτόν της απιστίας και της διαφθοράς υπάρχουν παραδείγματα χριστιανών που προσεύχονται μαζί. Ένας ιατρός των Αθηνών, από τους καλύτερους γιατρούς, πιστός και αφοσιωμένος στον Κύριον, όταν επισκέπτεται αρρώστους και βλέπει ότι η κατάστασή τους είναι σοβαρή, γονατίζει δίπλα στο κρεβάτι του αρρώστου και μαζί με τον άρρωστο και τους συγγενείς του προσεύχεται στον Θεό. Οι άρρωστοι αισθάνονται μια εξαιρετική παρηγοριά και δύναμη ύστερα από την κοινή αυτή προσευχή. Αλλά το φαινόμενο του χριστιανού αυτού γιατρού των Αθηνών είναι πάρα πολύ σπάνιο. Σπάνιο εδώ στην Ελλάδα. Άρρωστοι που πήγαν στο εξωτερικό και νοσηλεύτηκαν σε μεγάλα νοσοκομεία της Ευρώπης ή της Αμερικής λένε ότι γιατροί και νοσοκόμοι Ορθόδοξοι προσεύχονται και συμπροσεύχονται με τους αρρώστους και με τις προσευχές αυτές δημιουργείται ένα κλίμα θρησκευτικότητος. Ο Χριστός που είναι ο ιατρός των ψυχών και των σωμάτων, ο αληθινός Θεός, στις περιπτώσεις αυτές της κοινής προσευχής κάνει αισθητή την παρουσία Του. Πότε άραγε και στις δικές μας κλινικές και τα νοσοκομεία θα δούμε την κοινή προσευχή γιατρών και αρρώστων? Εδώ βέβαια κοιτάμε να αποδιώξουμε τελείως από τη δημόσια ζωή τον Χριστό και φέρνω στην ενθύμησή σας μία προσπάθεια η οποία άρχισε τα προηγούμενα χρόνια και αν δεν κάνω λάθος πρέπει να συνεχίζεται, την προσπάθεια της αποκαθηλώσεως των ιερών εικόνων του εσταυρωμένου από όλα τα δημόσια κτίρια, δικαστήρια, αίθουσες διδασκαλίας, ακόμη και από τα νοσοκομεία. Μα να πάει ο άνθρωπος στο νοσοκομείο να έχει τον πόνο του, να έχει τον καημό του και να βάλει μία μικρή εικονίτσα δίπλα του για να προσεύχεται, του το απαγορεύουνε οι διευθυντάδες εκεί των νοσοκομείων. Ξέρω περίπτωση που μία γυναίκα νοσηλεύτηκε πολύ πιστή και φυσικό είναι, είχε μαζί τις εικονίτσες των αγαπημένων της Αγίων και τις έβγαλε εκεί στο τραπεζάκι που είναι δίπλα για να προσεύχεται.
Μόλις ήρθε η νοσοκόμα, της είπε να τις εξαφανίσει. Αυτή βέβαια αρνήθηκε και η νοσοκόμα πήγε κάλεσε τη διευθύντρια και ήρθε η διευθύντρια και της έκανε πάλι παρατήρηση. Βέβαια η γυναίκα ούτε αυτή τη φορά της πήρε, της άφησε εκεί. Παράνομο, ξεπαράνομο, εδώ στην Ελλάδα δεν υπάρχουν νόμοι. Είναι παράνομο. Αλλά η νοοτροπία είναι νοοτροπία. Η παρουσία του Χριστού είναι περισσότερο αισθητή και έντονη εκεί όπου συγκεντρωμένοι οι χριστιανοί στους ιερούς χώρους των εκκλησιών τελούν τη Θεία Λειτουργία και συμπροσεύχονται. Ο ιερεύς στην ευχή του τρίτου αντιφώνου λέγει: Κύριε, σε ευχαριστούμε για την κοινή προσευχή. Και τώρα που είμαστε εδώ συγκεντρωμένοι, ζητούμε με ταπείνωση την επίγνωση της εις αληθείας και την εν το μέλλοντι αιώνιον ζωήν. Ας δούμε τι σημαίνει επίγνωση της εις αληθείας και αιώνιος ζωή. Επίγνωσης σημαίνει όχι απλώς γνώση, αλλά ακριβής γνώση ενός πράγματος. Πολλά πράγματα βλέπουν οι άνθρωποι, αλλά διαφορετικά τα βλέπει ένας αμαθής και αδιάφορος και διαφορετικά τα βλέπει ένας επιστήμονας που εξετάζει και ερευνά τα πράγματα από όλες τις πλευρές. Τι είναι παραδείγματος χάριν ένα δέντρο? Όλοι βλέπουμε δέντρα, αλλά τι είναι το δέντρο, πώς φυτρώνει, πώς αναπτύσσεται, πώς αναπνέει, πώς ανθίζει και καρποφορεί, τα τόσα πώς και τα τόσα άλλα ζητήματα γύρω από τη ζωή του δέντρου, αυτά εξετάζει και ερευνά σε όλη του τη ζωή ένας επιστήμονας γεωπόνος. Και εν τούτης, παρόλη την έρευνα, κανένας από τους γεωπόνους δεν μπορεί να πει ότι έχει ακριβή γνώση του δέντρου. Οι επιστήμονες εξετάζουν και ερευνούν τα διάφορα αντικείμενα της επιστήμης τους και όσο προχωρούν στην έρευνα, τόσο προχωρούν στην επιστήμη, στην επίγνωση των πραγμάτων. Μεγάλο ενδιαφέρον δείχνουν οι άνθρωποι της εποχής μας για να γνωρίσουν όσο το δυνατόν περισσότερο τα διάφορα φυσικά γεγονότα και φαινόμενα. Η περιέργειά τους φτάνει μέχρι του σημείου να πετάνε σε άλλα αστέρια για να εξετάσουν από τι υλικά είναι φτιαγμένα. Περισσότερη γνώση, ακριβή γνώση όλων των πραγμάτων ζητούν. Την αλήθεια θέλουν να μάθουν και να πληροφορηθούν. Αλλά περίεργο πράγμα, ενώ οι άνθρωποι των καιρών μας τόσο ενδιαφέρον δείχνουν για να γνωρίσουν τα πράγματα αυτού του κόσμου, για τα πράγματα όμως του Θεού, για τα ζητήματα της πίστεως, πόσο ψυχροί και αδιάφοροι αποδεικνύονται. Αν τους ρωτήσεις πόσα είναι τα Ευαγγέλια, πόσες είναι οι επιστολές του Αποστόλου Παύλου, πώς είναι οι ψαλμοί του Δαβίδ, ποιες είναι οι προφητείες του Ισαΐα και του Ιερεμία, ποιοι είναι οι μεγάλοι άντρες και τα μεγάλα γεγονότα της Παλαιάς και της Καινής Διαθήκης, αν τους ρωτήσεις για όλα αυτά, δεν θα σου δώσουν την σωστή απάντηση. Άγνοια της Γραφής, άγνοια του Θεού βασιλεύει μέσα στις καρδιές τους. Αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν την επίγνωση της αληθείας του Θεού και αγνοώντας τον αληθινό Θεό, αγνοώντας το Άγιο θέλημά Του, όπως εκφράζεται στην Αγία Γραφή, ζουν μέσα σε ένα πνευματικό σκοτάδι, πέφτουν σε πλάνες και αιρέσεις και διαπράττουν φοβερά αμαρτήματα και εγκλήματα, όπως τα περιγράφει ο Απόστολος Παύλος στο πρώτο κεφάλαιο της προς τον μέρους επιστολής. Αλλά ο χριστιανός έχει μεγάλο πόθο να γνωρίσει το Ευαγγέλιο και γι' αυτό δεν περιορίζεται να ακούει μόνο μία φορά την εβδομάδα το Ευαγγέλιο και τον Απόστολο, αλλά κάθε μέρα προσπαθεί να εξοικονομεί χρόνο και να διαβάζει ένα ή και περισσότερα κεφάλαια από την Αγία Γραφή. Εξετάζει και εμβαθύνει μέσα στα νοήματα της Γραφής. Αισθάνεται πως για να καταλάβει την αλήθεια του Ευαγγελίου δεν φτάνει απλώς να διαβάζει τη Γραφή, μα το κυριότερο πρέπει και να προσεύχεται και να ζητάει από τον Θεό φωτισμό για να γνωρίσει την αλήθεια. Γιατί αν το Άγιον Πνεύμα δεν ανοίξει την καρδιά του ανθρώπου, θα μείνει η καρδιά μια κλειστή φυλακή
που από όλες τις μεριές κλεισμένοι δεν αφήνει να μπουν από πουθενά οι εκτείνες του ηλίου. Το κλειδί που ο χριστιανός θα ανοίξει την Γραφή και θα έρθει σε επίγνωση και γνώση του μεγαλείου του Θεού είναι η προσευχή. Το πρώτο λοιπόν που ζητούμε στην ευχή αυτή είναι η επίγνωση της αληθείας, και το άλλο είναι η εν το μέλλοντι αιώνιος ζωή, η ζωή δηλαδή του μέλλοντος αιώνος. Τι να πούμε για την αιώνιο ζωή? Εμείς οι άνθρωποι του 21ου αιώνος, του απατεώνος, που έχουμε τα βλέμματά μας στραμμένα σε τούτη εδώ τη ζωή, αυτή η ζωή μας τραβάει και τρέμουμε μη μας φύγει από τα χέρια μας. Τρέμουμε με την σκέψη πως έρχεται ο θάνατος και κόβει το νήμα της ζωής. Κανένας λογικός άνθρωπος δεν μπορεί να αρνηθεί πως η επίγεια ζωή έχει την αξία της, έχει τα θέλγητρά της. Τι πρώτο και τι τελευταίο να θυμηθεί κανείς από τις ομορφιές που έχει η φύση? Η πράσινη κάμπη, τα καρποφόρα δέντρα, τα δάση με τη βαθιά του σκιά, οι βρύσες με τα γάργαρα νερά, τα ποτάμια, οι λίμνες, τα ψηλά και χιονισμένα βουνά, η απεραντοσύνη της θάλασσας, τα πουλιά που κελαϊδούν, τα αρνιά που βόσκουν στα χλωερά λιβάδια, τα αναρρύθμιτα ψάρια, ο δροσερός αέρας, το οξυγόνο, ο ήλιος που θερμαίνει και φωτίζει, το καθένα και όλα μαζί τα θεία δημιουργήματα προκαλούν τον θαυμασμό και δίνουν μια εξαιρετική ομορφιά στο πρόσωπο της γης. Ωραία λοιπόν η ζωή επάνω στη γη, αλλά αν, αγαπητοί μου, είναι ωραία η ζωή εδώ στη γη, πόσες φορές πιο ωραία, πιο ευχάριστη και πιο θελκτική θα είναι η ζωή η αιώνιος? Είναι η ζωή που αρχίζει μετά τον τάφο, σε έναν άλλο κόσμο που έπλασε ο Θεός για τον άνθρωπο, και ο κόσμος αυτός ονομάζεται Παράδεισος. Ω Κύριε, σε παρακαλούμε, άνοιξε τα μάτια μας για να γνωρίσουμε τα μεγαλεία Σου και να απολαύσουμε τη δόξα Σου. Μαζί με τον ιερέα και εμείς στην κοινή προσευχή μας προσευχόμαστε και λέμε: δώσε μας την επίγνωση της αληθείας και εν το μέλλοντι ζωή αιώνιον. Στο επόμενο μάθημα, αγαπητοί μου αδελφοί, θα περάσουμε να δούμε τους μακαρισμούς του Κυρίου μας στην επί του όρους ομιλία, διότι αμέσως μετά την μικρά συναπτή, αμέσως μετά την ευχή του τρίτου αντιφώνου που αναλύσαμε, οι ιεροψάλτες ψάλουνε τους μακαρισμούς του Κυρίου, οι οποίοι δυστυχώς και αυτοί έχουν κοπεί και δεν ψάλλονται στη Θεία Λειτουργία, και αντί αυτών ψάλουμε το απολυτίκιο της ημέρας. Για όλα αυτά όμως θα ασχοληθούμε στο επόμενο μάθημά μας, για να δούμε και να καταλάβουμε την αξία των μακαρισμών.